Με το αναισθήλιον, η διαδικασία της αιμοληψίας ήταν σχεδόν σαν να μην έγινε. Άμεση αναισθησία και μηδενικός πόνος. Οι επαγγελματίες υγείας δέχονται όλο και περισσότερα περιστατικά και όλο λιγότερο χρόνο καθημερινά. Πλέον υπάρχει ένας καινούριος σύμμαχος, το αναισθήλιον, το οποίο και μειώνει το χρόνο αντιμετώπισης ενός περιστατικού, αλλά και μπορεί να αντιμετωπίσει την ψυχική κατάσταση και τον πόνο που δέχεται ο εξεταζόμενος. Οι αιμοληψίες ήταν κάτι που πάντα με άγχωνε γενικά. Με το αναισθητικό σπρέι αναισθήλιον, η διαδικασία έγινε τελείως ανώδυνη. Δεν κατάλαβα πότε τελείωσε. Ως επαγγελματίας υγείας, χρησιμοποιώ το αναισθήλιον σε αρκετές ιατρικές πράξεις. Μειώνει σημαντικά τον πόνο και το άγχος του ασθενούς.